Από το MasterChef έδωσε συνέντευξη στο περιοδικό TV Έθνος και τη Φοφό Μπονιού, όπου μίλησε, μεταξύ άλλων, για την Κατερίνα Λένη και αποκάλυψε ένα περιστατικό από το σπίτι που δεν είδαμε ποτέ. Υπάρχουν κάποια άτομα από το διαγωνισμό με τα οποία δεν θα θέλατε να βρεθείτε στην ίδια κουζίνα. Με όλα τα παιδιά θα μπορούσα να συνεργαστώ, εκτός από την Κατερίνα, με την οποία δεν έχω κανένα κοινό, ούτε μαγειρικά ούτε ως χαρακτήρας. Βγαίνοντας από το MasterChef επικοινωνήσατε με τους πρώην συμπαίκτες σας. Με όλα τα παιδιά έχω μιλήσει, εκτός από την Κατερίνα Σπιντέμι και τον Μπέλο. Θεωρείτε ότι η Κατερίνα σας είχε στοχοποιήσει. Πιστεύω ότι η Κατερίνα είναι μια πολύ έξυπνη γυναίκα, πολύ χειριστική και πιστεύω ότι ο λόγος που με είχε στοχοποιήσει ήταν γιατί ήταν ο μόνος τρόπος να αναδειχθεί από το παιχνίδι, αφού μαγειρικά δεν μπορούσε να φτάσει ψηλά, με στοχοποίησε πολύ νωρίς το παιχνίδι, στη συνέχεια έλεγε στους πάντες ότι είναι άχρηστη και τους κακολογούσε, ενώ έλεγε πολλά πράγματα πίσω από την πλάτη μου. Βγαίνοντας από το παιχνίδι είπατε ότι η Κατερίνα έχει τη βαριά λόγια, θα μπείτε στη διαδικασία να την πάρετε τηλέφωνο για να τη ζητήσετε το λόγο ή το θεωρείτε ανώφελο. Πιστεύω ότι όση αξία πήρε από το να με κατηγορεί και να ασχολείται μαζί μου ήταν αρκετή, δεν θέλω να της δώσω άλλο σημασία, δεν θέλω να ασχοληθώ άλλο μαζί της. Ήρθαν στιγμές που η κατάσταση στο σπίτι ξέφευγε με φωνές και καυγάδες και αυτό δεν βγήκε προς τα έξω. Δεν υπήρξαν πάρα πολλές φορές που η κατάσταση ξέφυγε. Συνέβη ένα περιστατικό με μένα και την Κατερίνα. Η Κατερίνα στην αρχή του παιχνιδιού δεν ήταν ψυχολογικά καλά, ήταν στεναχωρημένη και νευριασμένη, έβαζε τις φωνές σε πολλούς για θέματα ακαταστασίας, προσπάθησα με κάθε τρόπο να της πω ότι δεν είναι ωραίο να ξυπνάμε με φωνές. Το καταλαβαίνω ότι μπορεί να σε νευριάζουν κάποια παιδιά, ήξερε ότι θα συγκατοικήσει με πολλά παιδιά και της είπα ότι αν σε πιέζει τόσο η κατάσταση, μπορείς να σταματήσεις, αλλά της το είπα με πάρα πολύ καλό τρόπο και τότε, αντί να υπάρχει συζήτηση, εκείνη εξοργίστηκε και μου είπε ότι πρώτα θα σε πετάξω εσένα έξω και μετά θα φύγω. Facebook, Twitter.